Νερό, το πιο διαδεδομένο υγρό στοιχείο στη γη, είναι ένας μυθικός πόρος που απαιτεί συνεχή διαχείριση, αφού είναι απαραίτητο για κάθε μορφή ζωής. Η αυθονία ή η έλλειψή του επηρεάζει σημαντικά και τον τρόπο ζωής των ανθρώπων. Περίπου το 70% της επιφάνειας της γης καλύπτεται από νερό, όσο δηλαδή υπάρχει και στο ανθρώπινο σώμα. Το 97% των υδάτινων αποθεμάτων είναι θαλασσινό νερό, ενώ το γλυκό νερό είναι μόλις το 2,6% της συνολικής ποσότητας στη γη. Από αυτό και μόνο καταλαβαίνουμε το πόσο πολύτιμο είναι. Ένας θεμελιώδης παράγοντας για τη δημιουργία και τη διατήρηση της ζωής στον πλανήτη μας. Στην περιοχή μας υπάρχει αυτό το στοιχείο σε αρκετά ικανοποιητικό βαθμό, τόσο σε λίμνες και ποτάμια, όσο και στα υδροφόρα στρώματα κάτω από τη γη. Αυτός είναι ο Σακουλέβας, το ποτάμι που διασχίζει την πόλη της Φλόρινας. Αποτελεί σημαντικό κομμάτι της καθημερινότητας των κατοίκων. Σε αυτό το μέρος ήταν κάποτε και το ιστορικό κέντρο της πόλης. Είναι ένας τόπος συνάντησης των κατοίκων, ένα μέρος που προκαλεί τον διαβάτη σε ονειροπόληση και περισυλλογή. Έχει αποτελέσει πηγή έμπνευσης καλλιτεχνών, καθώς και σκηνικό για αρκετές ταινίες του Θόδωρου Αγγελόπουλου. Ο Σακουλέβας είναι πόλος έλξης για ντόπιους και ξένους επισκέπτες. Σε συνδυασμό με τα νεοκλασικά κτίρια που βρίσκονται κατά μήκος του, δίνουν μια ξεχωριστή νότα ομορφιάς στον τόπο. Αν σας λέγαμε πως αυτό που βλέπετε ξεκινάει κάπως έτσι, θα το πιστεύατε? Εκατοντάδες μικρές πηγές και σημεία ανάβλησης από τα γύρω βουνά δημιουργούν αυτό το ιστορικό ποτάμι. Αυτή είναι η κοιλάδα του Σακουλέβα, ένα πανέμορφο μέρος που ξεκινάει κάτω από τη Βίγλα, διασχίζει τα άλωνα και καταλήγει στην πόλη. Αμέτρητα ριάκια κυλάνε σε όλο το μήκος της κοιλάδας από τα δύο βουνά, τόσο από τον Βαρνούντα όσο και από το όρος Βέρνο, σχηματίζοντας το περίφημο ποτάμι της Φλόρινας. Είναι δεκάδες αυτά που έχουν μια καλή και διαρκή ροή όλο τον χρόνο. Και αν βάλουμε μέσα σε αυτά και τα μικρότερα ριάκια, τα περισσότερα εκ των οποίων στερεύουν τους καλοκαιρινούς μήνες, τότε μιλάμε για εκατοντάδες. Έχετε αναρωτηθεί ποτέ από πού ξεκινάνε αυτά τα ριάκια την αδιάλειπτη πορεία τους? Πού βρίσκονται οι πηγές τους? Το ίδιο αναρωτηθήκαμε κι εμείς, κάνοντας μια απόπειρα να τις βρούμε. Όλα ξεκίνησαν σαν μια κυριακάτικη βόλτα, μια εξόρμηση στη φύση. Περάσαμε από τα άλωνα, παίρνοντας τον ανηφορικό δασικό δρόμο προς τη Βίγλα. Βρισκόμαστε στα μέσα Μαρτίου, στην προάνοιξη, και το σκηνικό είναι ακόμα χειμερινό. Στη διαδρομή συναντήσαμε πολλά ριάκια, στα οποία τρέχει ασταμάτητα γάργαρο κρυστάλλινο νερό. Κάποια από αυτά διασταυρώνονται κατεβαίνοντας από διάφορα σημεία, βόρεια από το όρος Βαρνούντα και νότια από το όρος Βέρνον ή Βίτσι, όπως το γνωρίζουν οι περισσότεροι. Λίγο πιο πάνω βρήκαμε και έναν καταράκτη, ένα πραγματικά πανέμορφο σημείο.
νερό εδώ έρχεται από τη μεριά του Βαρνούντα, κάτω από το σημείο που υπάρχουν σήμερα οι ενομογεννήτριες. Εδώ έχουμε ένα από τα σημαντικότερα ριάκια στο όρος Βαρνούντα, όπου σχηματίζει μάλιστα και ένα πανέμορφο καταράκτη. Έχει αρκετή ροή, είναι το σημαντικότερο από αυτή την πλευρά και κατεβαίνοντας στην κοιλάδα των αλώνων συναντάει τα άλλα ρέματα που έρχονται από το όρος Βέρνο. Ένα πανέμορφο σημείο. Υπέροχες εικόνες που μας χαρίζει απλόχερα η φύση. Εδώ είμαστε στη πλευρά του Βαρνούντα, όπου είναι αυτός ο πανέμορφος καταράκτης, και ακριβώς απέναντι είναι το όρος Βέρνον, όπου από εκεί είναι και η βασική πηγή του Σακουλέβα. Θα προσπαθήσουμε να πάμε και εκεί. Σε αυτό το σημείο είναι που συναντώνται δύο βασικές πηγές, κάνουν δύο αρκετά μεγάλα ριάκια, όπου είναι και τα αρχικά του ποταμού Σακουλέβα. Πού να βρίσκεται άραγε το αρχικό σημείο που αναβλύζουν αυτά τα νερά? Δεν γνωρίζαμε αν οι πηγές είναι χαρτογραφημένες και προσβάσιμες, αλλά η αναζήτηση και μόνο αποτελούσε μία πρόκληση. Παρατηρώντας τον χάρτη, βρήκαμε κάποια σημεία όπου πιθανολογούσαμε πως βρίσκονται οι αρχικές και πιο απομακρυσμένες πηγές. Είναι από την πλευρά του όρους Βέρνο, ανάμεσα στη κορυφή Λούτζερ και τη Βίγλα. Ξεκινήσαμε την αναζήτηση από το σημείο που πιστεύαμε πως βρίσκεται η πρώτη στη σειρά πηγή. Ανεβήκαμε παράλληλα με την περιφερειακή πίστα του χιονοδρομικού κέντρου, νότια της οποίας υπάρχει το πρώτο ριάκι που κυλάει προς την κοιλάδα. Κατεβήκαμε λίγα μέτρα στο δάσος και εκεί βρήκαμε την πρώτη πηγή. Βλέπουμε το νερό να αναβλύζει μέσα από το βουνό, χωρίς να υπάρχει κάτι πιο πάνω. Είναι μικρή η ροή του νερού, αλλά πρόκειται για την δυτικότερη πηγή, την πρώτη, την πιο απομακρυσμένη από τις αμέτρητες που υπάρχουν. Μπορούμε να πούμε πως αυτό είναι το σημείο 0 που ξεκινάει ο Σακουλέβας. Η αίσθηση και μόνο είναι μια μαγεία. Μετά την πρώτη πηγή που βρήκαμε, ανεβήκαμε ψηλά στο βουνό. Πήγαμε λίγο πιο ανατολικά, σε μια σχετικά δύσβατη περιοχή μέσα στο πυκνό δάσος, αναζητώντας τη δεύτερη πηγή. Η δυσκολία ήταν μεγαλύτερη. Δεν περιμέναμε να συναντήσουμε χιόνι και μάλιστα με αρκετό ύψος σε αυτό το σημείο.
στα 1700 περίπου μέτρα. Νομίζω ότι βρήκαμε. Μετά από μια μικρή πεζοπορία φτάσαμε στο σημείο που ήταν η πηγή. Τα νερά που αναβλύζουν μέσα από το βουνό σχηματίζουν ένα ρέμα που ξεχωρίζει από το πυκνό χιόνι λόγω της διαφοράς θερμοκρασίας. Βρισκόμαστε στο όρος Βέρνον, η Βίτσι, από τη μεριά της κορυφής Λούτζερ. Από εδώ είναι οι αρχικές πηγές που ξεκινάνε από αυτό το ύψος για να φτάσουν κάτω στην κοιλάδα των αλώνων, να συναντηθούν με τα άλλα ρέματα και να σχηματίσουν το Σακουλέβα. Είναι η δεύτερη πηγή. Αυτό είναι το δεύτερο κατά σειρά σημείο στο όρος Βέρνο, όπου το νερό ξεκινάει το μακρύ ταξίδι του προς την κοιλάδα, εκεί όπου θα συναντήσει την πορεία δεκάδες άλλα ρέματα. Αν θέλαμε να δώσουμε έναν ορισμό για την πηγή, θα λέγαμε ότι είναι μια συγκεντρωμένη εκροή υπόγειου νερού που εμφανίζεται στην επιφάνεια του εδάφους. Οι πηγές και οι αναβλύσεις συνδέονται στενά με τον κύκλο του νερού στη φύση. Τα νερά των βροχών διεισδύουν στο υπέδαφος, όπου συγκεντρώνονται σε υπόγειους ταμιευτήρες και στη συνέχεια βρίσκουν διέξοδο στην επιφάνεια μέσω των πηγών. Υδρογεολογικά, οι πηγές και γενικά οι αναβλύσεις είναι στην πραγματικότητα υπερχείληση υδροφόρων στρωμάτων, όπου μέσω αυτών εκφορτίζουν. Οι πηγές εμφανίζονται εκεί όπου η στάθμη των υδροφόρων στρωμάτων έρχεται σε επαφή με την επιφάνεια του εδάφους. Σε αυτά τα σημεία βρίσκονται οι δύο πρώτες πηγές που συναντήσαμε και εδώ οι δύο επόμενες που θέλαμε να φτάσουμε. Πήγαμε ακόμα ανατολικότερα, προς την κορυφή Λούτζερ, αλλά εκεί τα πράγματα άρχισαν να δυσκολεύουν περισσότερο. Οι δύο επόμενες πηγές, που ήταν σύμφωνα με τα στοιχεία μας μεγαλύτερες από αυτές που συναντήσαμε, βρίσκονταν σε απότομο γκρεμό δεξιά και αριστερά από κάτι μεγάλα βράχια. Είναι αδύνατο να φτάσουμε εκεί σε αυτές τις συνθήκες, με αρκετό χιόνι, χωρίς τον κατάλληλο εξοπλισμό και την απαραίτητη κατάρτιση. Κοίταξε. Δεν περάσω το βράχο, παιδί, αυτό. Κι άλλο βράχο. Να, ο βράχος φαίνεται. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Δεν πάει, έχει πολύ χιόνι. Εδώ είναι η τρίτη πηγή και μία από τις μεγάλες. Δεν μπορεί να το δώσουμε. Είναι απότομη, αλλά χωρίς το χιόνι θα μπορούσαμε. Οπότε πάμε απέναντι απέναντι στις πηγές του Βαρνούντα. Το βουνό είναι γυμνό, δεν έχει χιόνι. Ίσως έχουμε μια πρόσβαση. Έτσι αποφασίσαμε να αφήσουμε αυτή την πλευρά του βουνού και να περάσουμε απέναντι, στον Βαρνούντα. Αν τώρα αναρωτιέστε για το ταξίδι του νερού από το βουνό προς την κοιλάδα, βρήκαμε το σημείο που ενώνονται τα νερά από τις αρχικές πηγές στο όρος Βέρνο. Αυτό το σημείο, που βρίσκεται κάτω από το χιονοδρομικό κέντρο της Βίγλας, σχηματίζει δύο καταράκτες. Το ένα ρέμα σχηματίζει τον καταράκτη στα δεξιά μας,
το οποίο προέρχεται από τις δύο πρώτες πηγές τις οποίες και σας δείξαμε. Το άλλο ρέμα, ο καταράκτης στα αριστερά, με τα νερά του να έρχονται από την πλευρά της κορυφής Λούτζερ, είναι από τις πηγές που δεν καταφέραμε να φτάσουμε. Σε αυτό το σημείο τέμνονται τα δύο ρέματα και κατεβαίνουν στη κοιλάδα πριν τα άλωνα, αποτελώντας το αρχικό σημείο που σχηματίζεται ο Σακουλέβας. Αφήσαμε πίσω μας το Βέρνο και ξεκινήσαμε για τον Βαρνούντα. Περάσαμε το χιονοδρομικό κέντρο και πήραμε τον δρόμο για τις ανεμογεννήτριες. Στο σημείο που είχαμε το στίγμα για τις δύο πρώτες πηγές, αρχίσαμε την πεζοπορία, χωρίς χιόνια από αυτή την πλευρά, με σκοπό να φτάσουμε στον στόχο μας. Δυστυχώς όμως, το σημείο που πιθανολογούσαμε πως βρίσκονται μπορεί να μην είχε χιόνια, ήταν όμως δύσβατο, σε μια πολύ απότομη πλαγιά με ιδιαίτερη επικινδυνότητα, αρκετά πιο κάτω από δύο μεγάλους βράχους. Η πιθανότητα να κατρακυλήσουμε χωρίς τον κατάλληλο εξοπλισμό ήταν πολύ μεγάλη και δεν το επιχειρήσαμε. Καταφέραμε να προσεγγίσουμε τις δύο πρώτες και μεγαλύτερες πηγές από αυτή την πλευρά, αλλά η ομορφιά του τοπίου μας αντάμυψε για ακόμα μία φορά. Ένα χειμερινό τοπίο που μύριζε άνοιξη. Κατηφορίζοντας όμως προς την κοιλάδα των αλώνων, κοντά στην περιοχή όπου καταλήγει ο γαλλικός δρόμος, καταφέραμε να βρούμε τελικά μέσα στο δάσος μία πηγή του Βαρνούντα, η οποία ήταν σε χαμηλότερο υψόμετρο από τις αρχικές. Λοιπόν, βρήκαμε μία πηγή. Ένα ακόμη σημείο όπου το νερό ψάχνει διέξοδο μέσα από το βουνό.
Εδώ είναι ένα σημείο ανάβλησης μέσα από το βουνό. Τα συσσωρευμένα νερά βρίσκουν διέξοδο από αυτό το σημείο, το οποίο σχηματίζει ένα αριάκι που κατεβαίνει μαζί με τα υπόλοιπα για να σχηματίσουν το Σακουλέβα. Άμα ζουμάρεις εδώ, είναι ένα σημείο που... Σε αυτό το σημείο βγαίνει το νερό μέσα από το βουνό. Βρίσκει διάφορες διεξόδους. Λίγο πιο κάτω, άλλη μια μικρή πηγή, και αυτή σε χαμηλό υψόμετρο από την πλευρά του Βαρνούντα. Εδώ έχουμε μια πηγή η οποία είναι πιο χαμηλά. Βρισκόμαστε πάλι στον Βαρνούντα. Ολοκληρώνοντας αυτή την περιήγηση, θα ήταν παράληψη να μην σας δείξουμε ένα σημαντικό μέρος. Αυτό τη συνάντηση των αρχικών ρεμάτων που ξεκινάνε από τα δύο βουνά, εκεί όπου ενώνονται σε ένα, το βασικό που διασχίζει την κοιλάδα. Σε αυτό λοιπόν το σημείο, τα αρχικά ριάκια του Βαρνούντα, που έχουν σχηματίσει ένα σχετικά δυνατό ρέμα, το οποίο κατεβαίνει από τα βόρεια, ενώνεται με αυτό που έχουν σχηματίσει τα αρχικά ριάκια του όρους Βέρνον, κατεβαίνοντας από τα δυτικά. Αυτή η ένωση είναι ουσιαστικά η αρχή του Σακουλέβα. Από εδώ ξεκινάει η ροή του ως ποτάμι πλέον στην κοιλάδα. Και αφού συναντήσει στην πορεία αμέτρητα ριάκια και ρέματα που θα μπουν στη κήτη του από τις δύο πλαγιές, θα περάσει μέσα από την πόλη της Φλόρινας. Θα διασχίσει χωριά του κάμπου και θα περάσει στην γειτονική χώρα. Εκεί θα ενωθεί με τον ποταμό Εριγόνα, συνεχίζοντας πολλά χιλιόμετρα βορειοανατολικά, ώσπου μετά από ένα μακρύ ταξίδι θα μπει στον Αξιό ποταμό, καταλήγοντας στο τέλος αυτής της μεγάλης διαδρομής στον Θερμαϊκό κόλπο. Προσπαθώντας να φτάσεις στον προορισμό σου, ακόμα και αν δεν τα καταφέρεις, παρατηρείς πως έχεις προχωρήσει αρκετά, κάτι έχεις κερδίσει. Αυτή είναι η ανταμοιβή, η διαδρομή, το ταξίδι και όσα αυτό σου προσφέρει. Για εμάς η ανταμοιβή ήταν όλη αυτή η ομορφιά που συναντήσαμε. Τα δεκάδες ριάκια και καταράκτες που συνθέτουν ένα απίστευτο σκηνικό, βιώνοντας από κοντά το μεγαλείο της φύσης. Πόσοι φυσικοί θησαυροί κρύβονται στα βουνά μας και πόσο τυχεροί εμείς που είδαμε ένα μέρος από αυτούς.